Έχεις νιώσει ποτέ ότι η ζωή σου είναι σε λάθος επίπεδο? Όχι απλώς δύσκολη, όχι απλώς άδικη, αλλά σαν να παίζεις σε μια πίστα που δεν είναι η κανονική. Ότι κάτι μέσα σου θυμάται κάτι που εδώ δεν υπάρχει. Ότι αυτό που ζεις δεν είναι ψεύτικο, αλλά είναι μια σκιά. Αν το έχεις νιώσει, τότε έχεις ήδη μπει στο ερώτημα του Πλωτίνου. Ο Πλωτίνος δεν ήταν φιλόσοφος που ήθελε να εξηγήσει τον κόσμο. Ήταν φιλόσοφος που ήθελε να φύγει από αυτόν. Όχι με την έννοια του θανάτου, αλλά με την έννοια της επιστροφής. Και εδώ είναι το σοκαριστικό. Ο Πλωτίνος δεν πίστευε ότι η ψυχή δημιουργείται στον κόσμο. Πίστευε ότι πέφτει εδώ, ότι ξεχνά, ότι εξορίζεται και ότι όλη η φιλοσοφία δεν είναι σκέψη, αλλά είναι νοσταλγία. Ο Πλωτίνος γεννήθηκε στην Αίγυπτο, σπούδασε στην Αλεξάνδρεια και δίδαξε στη Ρώμη. Δηλαδή γεννήθηκε σε έναν κόσμο όπου η ελληνική φιλοσοφία είχε οριμάσει, η αιγυπτιακή μυστική παράδοση ήταν ακόμα ζωντανή και η Ρώμη είχε μετατρέψει τα πάντα σε διοίκηση και στρατό. Ήταν παιδί ενός κόσμου που είχε χάσει το νόημα και είχε κρατήσει μόνο τη μορφή. Αυτό τον έκανε επικίνδυνο, γιατί δεν του αρκούσε να καταλάβει. Ήθελε να θυμηθεί. Αν ο Ορφέας είπε «η ψυχή κατεβαίνει στον Άδη», ο Πλωτίνος είπε ότι η ψυχή κατεβαίνει στην ύλη. Η ίδια δομή, άλλη γλώσσα. Ο Πυθαγόρας είπε «ο κόσμος έχει τάξη, αριθμό και αρμονία». Ο Πλωτίνος είπε ότι αυτή η τάξη είναι απόϊχος ενός ανώτερου επίπεδου. Ο Ηράκλειτος είπε ότι όλα ρέουν. Ο Πλωτίνος είπε ότι ρέουν γιατί απομακρύνονται από την πηγή τους. Ο Παρμενίδης είπε ότι το ένα είναι ένα και ακίνητο. Ο Πλωτίνος είπε αυτό είναι το ένα. Και αν ο Πρόκλος είπε ότι η πραγματικότητα είναι βαθμίδες, ο Πλωτίνος είπε ότι η συνείδηση μπορεί να κινηθεί ανάμεσά τους. Τι είναι όμως το ένα σύμφωνα με τον Πλωτίνο? Το ένα δεν είναι Θεός με μορφή. Δεν σκέφτεται, δεν μιλά, δεν ενεργεί. Είναι πέρα από όλα αυτά. Είναι η πηγή της ύπαρξης. Όπως το φως δεν είναι τα αντικείμενα που φωτίζει, αλλά χωρίς αυτό δεν υπάρχει τίποτα να δεις. Το ένα δεν δημιουργεί από πρόθεση. Ξεχυλίζει. Και από αυτό το ξεχύλισμα γεννιέται ο νους. Και από το νου η ψυχή. Και από την ψυχή ο κόσμος. Η πραγματικότητα είναι ένας καταράκτης και εμείς στεκόμαστε στο πιο μακρινό του ρεύμα, εκεί όπου η πηγή δεν φαίνεται πια, αλλά ακόμα ακούγεται. Η ψυχή, λέει ο Πλωτίνος, δεν γεννιέται στον κόσμο. Κατεβαίνει σε αυτόν και ξεχνά. Όχι επειδή είναι κακή, αλλά επειδή απομακρύνθηκε. Η ύλη είναι λύθη και κάθε επιθυμία που σε τραβά αποκλειστικά προς τα έξω είναι ένα βήμα μακριά από την πηγή. Δεν είναι ηθική, είναι γεωμετρία. Η πτώση δεν μοιάζει με καταστροφή. Δεν έχει κεραυνούς, δεν έχει τραγωδία, δεν έχει δράμα. Μοιάζει με κανονικότητα. Μοιάζει με το να ξυπνάς το πρωί, να κάνεις ό,τι πρέπει να κάνεις, να μιλάς με ανθρώπους, να γελάς, να λειτουργείς και κάπου βαθιά να νιώθεις ότι δεν είσαι ακριβώς εκεί. Ότι συμμετέχεις χωρίς να συμμετέχεις. Ότι ζεις χωρίς να αγγίζεις αυτό που ζεις. Αυτό είναι η πτώση στον Πλωτίνο. Όχι το να είσαι στο σκοτάδι, αλλά το να είσαι στο φως και να μην το βλέπεις. Είναι η εμπειρία του να γεμίζεις τον χρόνο σου, αλλά όχι τον εαυτό σου. Να γεμίζεις τη μέρα σου, αλλά όχι το νόημά της. Και τότε αρχίζεις να κυνηγάς. Κυνηγάς εμπειρίες, κυνηγάς σχέσεις, κυνηγάς επιβεβαίωση, κυνηγάς ένταση, κυνηγάς νόημα. Και αυτό όχι επειδή είσαι ρηχός, αλλά επειδή κάτι μέσα σου θυμάται ότι κάποτε υπήρχε βάθος και προσπαθεί να το ξαναβρει, αλλά στο λάθος μέρος. Ο Πλωτίνος θα έλεγε ότι αυτή η αίσθηση του ανικανοποίητου δεν είναι πρόβλημα ψυχολογικό. Είναι πρόβλημα προσανατολισμού. Είναι σαν να προσπαθείς να βρεις τον βορρά κοιτάζοντας το έδαφος. Το πρόβλημα δεν είναι ότι δεν υπάρχει βορράς. Είναι ότι εσύ κοιτάς χαμηλά. Και όσο περισσότερο κοιτάς χαμηλά, τόσο πιο πολύ ο κόσμος σου φαίνεται επίπεδος.
Όχι επειδή είναι, αλλά επειδή εσύ έχεις ξεχάσει το ύψος, να κοιτάξεις λίγο ψηλότερα. Γι' αυτό και ο σύγχρονος άνθρωπος είναι ταυτόχρονα ο πιο ελεύθερος και ο πιο κουρασμένος άνθρωπος που υπήρξε ποτέ. Έχει άπειρες επιλογές και καμία κατεύθυνση. Έχει άπειρες πληροφορίες και καθόλου σοφία. Έχει άπειρη επικοινωνία και ελάχιστη επαφή. Και αυτό δεν είναι αποτυχία του ανθρώπου, είναι συνέπεια του να ζεις μόνιμα στραμμένος προς τα έξω. Ο Πλωτίνος δεν θα σου έλεγε να τα παρατήσεις όλα και να φύγεις στο βουνό. Θα σου έλεγε κάτι πολύ πιο ενοχλητικό. Να μείνεις εκεί που είσαι, αλλά να πάψεις να ζεις μόνο εκεί. Αυτό δεν είναι διαλογισμός με την μοντέρνα έννοια. Δεν είναι τεχνική για να ηρεμήσεις. Δεν είναι εργαλείο για να γίνεις καλύτερος άνθρωπος. Είναι απόσυρση. Είναι το να σταματήσεις, έστω για λίγο, να ταΐζεις τον μηχανισμό που σου λέει συνεχώς ποιος είσαι, τι πρέπει να θες, τι πρέπει να φοβάσαι. Δεν προσθέτεις κάτι, αφαιρείς θόρυβο. Και όταν ο θόρυβος πέφτει αρκετά, δεν εμφανίζεται κάτι καινούριο. Εμφανίζεται κάτι παλιό, κάτι που προϋπήρχε. Η επιστροφή της ψυχής στην πηγή της, στο ένα, δεν γίνεται με πράξεις. Γίνεται με στροφή. Όχι αλλαγή συμπεριφοράς, αλλά αλλαγή κατεύθυνσης. Στροφή από έξω προς τα μέσα, από το φαινόμενο προς την πηγή, από τον κόσμο προς το ένα. Και αυτό δεν γίνεται με σκέψη, αλλά με σιωπή. Αν το ένα είναι τέλειο, αν είναι πλήρες, αν δεν του λείπει τίποτα, τότε γιατί υπάρχει κάτι άλλο πέρα από αυτό? Γιατί να υπάρχει νους, ψυχή, κόσμος? Γιατί να πέσει κάτι που δεν είχε λόγο να πέσει? Εδώ ο Πλωτίνος λέει κάτι πολύ παράξενο. Δεν υπήρξε ποτέ απόφαση για πτώση. Δεν υπήρξε αμαρτία. Δεν υπήρξε λάθος. Υπήρξε μόνο υπερχείληση. Όπως ένα ποτήρι που είναι τόσο γεμάτο που το νερό του ξεχυλίζει. Όχι επειδή θέλει να αδειάσει, αλλά επειδή είναι πλήρες. Η πολλαπλότητα δεν είναι πρόβλημα, είναι συνέπεια. Το πρόβλημα αρχίζει μόνο όταν αυτό που ξεχύλισε ξεχνά από πού προήλθε. Σήμερα το λέμε αλλιώς. Το λέμε burnout, το λέμε υπαρξιακή κόπωση, το λέμε κρίση νοήματος. Αλλά στην ουσία είναι το ίδιο πράγμα που περιέγραφε ο Πλωτίνος. Η εμπειρία του να ζεις μακριά από το κέντρο σου. Δεν είσαι άρρωστος, δεν είσαι χαλασμένος, δεν είσαι ανεπαρκής. Είσαι απλώς πολύ έξω. Και εδώ είναι το πιο παράξενο σημείο. Ο Πλωτίνος λέει ότι είχε ζήσει αυτήν την ένωση 4 φορές στη ζωή του και ότι εκεί δεν υπήρχε ούτε εγώ ούτε Θεός. Μόνο ενότητα. Γιατί όμως κάτι τέτοιο μας αφορά σήμερα? Ζούμε σε έναν κόσμο που είναι διαρκώς στραμμένος προς τα έξω. Εικόνες, ειδοποιήσεις, διαφημίσεις, ταχύτητα. Κι όμως ποτέ δεν ήμασταν τόσο εσωτερικά άδειοι. Ο Πλωτίνος θα έλεγε: δεν είσαι κουρασμένος, είσαι αποπροσανατολισμένος. Κοιτάς σε λάθος κατεύθυνση. Τελικά, η πιο επικίνδυνη ιδέα του Πλωτίνου δεν είναι ότι υπάρχει Θεός. Είναι ότι μπορείς να επιστρέψεις σε Αυτόν. Όχι μετά θάνατον, αλλά εν ζωή. Και ότι αν το κάνεις, αυτό που λέγεται κόσμος δεν θα σου φαίνεται ποτέ ξανά το ίδιο. Γιατί δεν θα είναι πια το σπίτι σου. Θα είναι το κατώτερο επίπεδο από το οποίο μπορείς να ανέβεις. Αν κάτι από όλα αυτά σε άγγιξε, αν ένιωσες έστω για μια στιγμή ότι κάτι μέσα σου αναγνώρισε αυτό που υπόθηκε, κράτησέ το. Δεν χρειάζεται να το πιστέψεις, δεν χρειάζεται να το δεχτείς, αρκεί να το αφήσεις να σε ακολουθήσει λίγο ακόμα. Αν αυτό το ταξίδι σου φάνηκε ότι έχει νόημα, μοιράσου το με κάποιον που νομίζεις ότι θα το χρειαστεί. Και αν θέλεις να συνεχίσουμε μαζί αυτή την εξερεύνηση της σκέψης, της συνείδησης και αυτού που είμαστε πίσω από αυτό που φαίνεται, μπορείς να μείνεις εδώ. Μέχρι την επόμενη φορά να είσαι καλά και να θυμάσαι το πιο ενδιαφέρον πράγμα που μπορείς να μάθεις είναι ο εαυτός σου.